λόγος που κάνω αυτά τα βιντεάκια είναι γιατί μου είναι λίγο δύσκολο να το χωνέψω ότι πληρώνω εγώ, εσύ, ο καθένας κάποια χρήματα για κάποια προϊόντα στα σούπερ μάρκετ, στα καταστήματα γενικά, σε προϊόντα που η αξία τους πριν από 5 χρόνια ήταν πολύ πιο μικρή. Βλέπω συνέχεια στο ίντερνετ ότι όλος ο κόσμος ασχολείται με μαλακίες. Πραγματικά ασχολείται με μαλακίες, δεν ασχολείται με τίποτα άλλο. Ασχολείται με παπαριές. Αλλά κανένας δεν ασχολείται με την καθημερινότητα και την πραγματικότητα που βιώνουμε όλοι μας. Από τη Μεγάλη Πέμπτη που ανέβασα το πρώτο μου βίντεο μέχρι και σήμερα, πριν κάνω το βίντεο, έκατσα με τη γυναίκα μου και βγάλαμε μια σούμα, αυτά τα λίγα βιντεάκια που έχω βάλει, το πόσο μου στοιχίζει. Ο αριθμός είναι τρελός. Αυτό που είδα είναι ότι με μια αγορά από το κροπολείο που έκανα τη Μεγάλη Πέμπτη για τα κρέατα που έπισα την Κυριακή, έτσι, μια απόδειξη των 70 ευρώ θα σας πω, έτσι, η σούμα βγαίνει 280 ευρώ. 280 ευρώ για βασικά. Δεν είδατε υπερβολές. Και δεν βάζω μέσα τα ενίκια, δεν βάζω μέσα τους λογαριασμούς, τα τσιγάρα και ό,τι άλλα προσωπικά έξοδα έχει ο καθένας. Δεν ξέρω. Αλλά αυτά είναι τρελά. Κάθομαι και σκέφτομαι εγώ προσωπικά πού πάνε τα λεφτά. Κάθομαι και μιλάω με τη γυναίκα μου και έρχομαι και σε αντιπαράθεση πολλές φορές ότι καπνίζουμε πολύ, ότι το ένα το άλλο. Όχι. Είναι τα ίδια πράγματα που μέρα με τη μέρα ανεβαίνουν πιο πολύ. Αν κάποιος από εσάς έχει μια διαφορετική άποψη ή μια διαφορετική αντίληψη των πραγμάτων, ας απαντήσει, ας σχολιάσει σε ένα βίντεο, σε αυτό το βίντεο, σε οποιοδήποτε βίντεο και θα χαρώ πάρα πολύ να ανταλλάξουμε απόψεις. Γεια σας.